Μαδαγασκάρη είναι ένα πανέμορφο νησί στην Ανατολική Αφρική με πλούσια βιοποικιλότητα. Σε έκταση είναι το 4ο μεγαλύτερο νησί του κόσμου, περίπου 5 φορές σαν την Ελλάδα. Σε αυτή τη χώρα η φτώχεια είναι η μεγαλύτερη απειλή. Μπορεί οι πλούσιοι τουρίστες να σειραίουν εδώ για να απολαύσουν τις ομορφιές του τόπου, αλλά σχεδόν τα μισά παιδιά υποσιτίζονται. Το 40% του πληθυσμού είναι αναλφάβητοι. Το 50% δεν έχει πρόσβαση σε δίκτυο ίδρευσης και μόλις το 15% έχει ηλεκτρικό ρεύμα. Σας καλωσορίζουμε στη Μαδαγασκάρη. Η Μαδαγασκάρη είναι μια πολύ όμορφη χώρα. Παλαιότερα ήταν αποικία των Γάλλων, τώρα είναι ανεξάρτητο κράτος. Και εδώ πέρα δραστηριοποιήθηκε ο μακαριστός Νεκτάριος, που για πρώτη φορά ήρθε εδώ και έβαλε τα θεμέλια της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Βέβαια έχει πολλές ομορφιές, αλλά έχει και πολλή φτώχεια, όπως θα έχετε δει σε ντοκιματέρ. Γι' αυτό και εμείς παράλληλα με την Ιεραποστολή κάνουμε και το φιλανθρωπικό έργο που τόσο πολύ ανάγκη έχει αυτή η χώρα. Και δόξα τω Θεώ, το έργο προχωρεί με τη βοήθεια του Θεού, των ανθρώπων και τις ευλογίες του Πατριάρχου.
Εδώ το μεγαλύτερο μέρος του πληθυσμού είναι φτωχοί, ζουν κάτω από τα όρια της φτώχειας και ένας από τους πολλούς ανθρώπους που βοηθάμε είναι και αυτή η οικογένεια εδώ πέρα. Κάθε μέρα έρχονται στην Ιεραποστολή πολλοί άνθρωποι για διαφόρους λόγους. Άλλοι δεν έχουν φάρμακα, τους βοηθάμε να αγοράσουν φάρμακα. Άλλοι να κάνουν μια εγχείρηση που επήγει. Οι ανάγκες είναι πάρα πολλές. Άλλοι ανάπηροι έρχονται για πατερίτσες, άλλοι έρχονται να τους αγοράσουμε γυαλιά ως επιτοπλίστων πρεσβειοποίας και πάρα πολλά τέτοια προβλήματα αντιμετωπίζουμε σε καθημερινή βάση. Remoran nianarako dia izaho moa ny olona taoko izany dia accidenté marary dia rehefa narary dia monseigneur no niantoka ny tsarakaranaako sy niantoka ny fianaran'ireto ankizy reto dia ny anankiroa moa mbola tsy eo dia nanamboarany trano dia omeo fanampiana ohatr'izao foana dia tamina masinina fanjairana maromaro dia isaorana be lehibe ny fiangonana sy ny mpiara-miasa amin'ny rehetra, monseigneur indrindrandrindra. Σε ένα κατηφορικό δρόμο συναντήσαμε μια οικογένεια που έσπαγε πέτρες για να κάνει χαλίκι. Δούλευαν όλοι. Παππούς, γιαγιά, γιος, νύφη, μέχρι και το εγγονάκι τους που ήταν μόλις 4 χρόνων. Εδώ στη Μαδαγασκάρη δεν υπάρχει χαλίκια, αλλά όπως βλέπουμε τώρα το κτυπάνε με το χέρι. Πρέπει έτσι, ας πούμε, να βγάλουν έτσι χαλίκια περισσότερα, να βγάλουν το μεροκάματο τους που είναι λιγότερο από 1 ευρώ. Πρέπει να δουλέψουν από το 8 το πρωί μέχρι στις 5 το βράδυ. Ο Μίκαελ δουλεύει με ρυθμό όπως όλοι οι άλλοι. Δεν σταμάτησε και όταν μια πετρούλα πετάχτηκε στο μάτι του. Manomboka amin'ny valo. Ora voateraka ohatr'izao dia efa entina ety dia efa milalao eo, dia efa manaonao eo. Είναι ολόκληρη οικογένεια, ο παππούς, η γιαγιά, η μάνα και ο μπαμπάς και 2 παιδιά, όπως βλέπουμε το Μιχάλη που είναι 4 χρόνων και προσπαθεί να βοηθήσει τους γονείς του έτσι να σπάσει αυτός και τα χαλίκια. Είναι και ένα μωρό που βλέπουμε έτσι στο κούνια, από πρωί και μέχρι το βράδυ είναι εδώ μαζί με τους γονείς τους. Δεν έχουν πού να τα αφήσουν και πρέπει να τους φέρουν εδώ στη δουλειά που κάνουν αυτοί. Καταλαβαίνετε πόσο φτωχοί είναι οι άνθρωποι και πώς πρέπει να τους βοηθήσουμε. Στη διάρκεια της παραμονής μας επισκεφθήκαμε και το ορφανοτροφείο της Μητρόπολης στο Ανταναναρίβο. Εδώ βρισκόμαστε στο χώρο του ορφανοτροφείου. Είναι ένας μεγάλος χώρος περίπου 10 στρεμμάτων. Το αγοράσαμε για αυτό το σκοπό, να φτιάξουμε ορφανοτροφείο για τα ορφανά παιδιά. Υπάρχουν πάρα πολλά ορφανά και πάρα πολλά εγκαταλελειμμένα στη χώρα αυτή. Γι' αυτό σκεφτήκαμε να φτιάξουμε αυτό το ίδρυμα για να φιλοξενήσουμε τα φτωχά και ορφανά κοριτσάκια, για να μην γυρίζουν στους δρόμους από εδώ και από εκεί και τα εκμεταλλεύεται ο ένας και ο άλλος. Το 2015 που είχε έρθει ο Πατριάρχης Αλεξανδρίας κύριος Θεόδωρος, το εγκαινίασε, παρουσία πολλών πολιτικών αρχηγών και άλλων θρησκευτικών αρχηγών από άλλες εκκλησίες,
και άρχισε να λειτουργεί από τότε. Τώρα έχουμε περίπου 40 παιδιά ορφανά. Μερικά έχουν τελειώσει, ας πούμε, το χρόνο που έπρεπε να μείνουν εδώ πέρα και έφυγαν, άλλα για να παντρευτούν, άλλα για να κάνουν κάποια εργασία στη ζωή τους. Τα βοηθήσαμε αυτά τα παιδιά, είτε τους αγοράσαμε ραπτομηχανές, βοηθήσαμε να φτιάξουν ένα μικρό μαγαζάκι ή και να παντρευτούν σε μερικές περιπτώσεις. Στον ίδιο χώρο έχουμε και τον ναό, ο οποίος λειτουργεί κάθε Κυριακή, όχι μόνο με τα παιδιά αλλά και άλλους χριστιανούς που έρχονται από τη γύρω περιοχή. Εκκλησιαζόμαστε όλοι μαζί. Κατά διαστήματα έρχεται μια κυρία η οποία τα συμβουλεύει, τα παρηγορεί, γιατί και πολλά παιδιά έχουν προβλήματα επειδή δεν έχουν γονείς, δεν έχουν ειδικούς ανθρώπους και χρειάζεται μια συμπαράσταση. Ο μέσος όρος ζωής είναι 50 για τους άντρες και 55 για τις γυναίκες. Πολλοί γονείς έχουν φύγει από τη ζωή αυτή και έχουν αφήσει τα παιδιά ορφανά, είτε πολλοί έχουν πάει σε άλλες πόλεις για δουλειά και τα φιλοξενούμε εδώ πέρα εμείς. Τα περισσότερα πάνε στο σχολείο. Έχουμε εμείς ένα δημοτικό σχολείο εδώ, αλλά γυμνάσιο, λύκειο πηγαίνουν έξω τα παιδιά. Εν τω μεταξύ αυτά που δεν πηγαίνουν είναι πολύ λίγα παιδιά, μαθαίνουν ραπτική μέσα στο χώρο του ορφανοτροφείου. Έχουμε μια μοδίστρα την οποία πληρώνουμε και κάθε μέρα μαθαίνουν την τέχνη αυτή, ούτως ώστε όταν κάποτε θα φύγουν τα παιδιά από εδώ, θα μεγαλώσουν, θα ενηλικιωθούν και θα φύγουν, να ξέρουν κάποια τέχνη τους ώστε να μπορέσουν να ζήσουν. Το Πάσχα και το 15 Αύγουστο για 10 μέρες πηγαίνουν στους δικούς τους ανθρώπους, έτσι να αλλάξουν λίγο το περιβάλλον και να χαρούν και αυτά διαφορετικά. Καταλάβα, το ζητάνε κιόλας, θέλουν να πάνε έτσι να αφιερώσουν λίγο χρόνο με τους δικούς τους. Και ας είναι και από μακρινά χωριά, ας είναι μέσα στη φτώχεια, θέλουν να πηγαίνουν. Και μετά επιστρέφουν και συνεχίζουν πάλι τη ζωή τους εδώ πέρα.
My name is Tia, and I am here to teach the children how to behave well in life, and I am preparing them for their future life, to have a better life and to have a better dream. And I am conducting them how to achieve it by working well here in the orphelinat and at school, and then to pray and something like this. And in their everyday life, I try to help them in everything they need in terms of schooling, for example, teaching them French, English, whatever I can. Then I come here on every Saturday to help the children. And I tell them stories too about real life to help them to understand life better. Yes. Okay, but maybe about 40 children here. But some are not here today, but they went for vacation for 2 or 3 days because it is a vacation at the school nowadays. Yes. Το 40% του πληθυσμού στη Μαδαγασκάρη δεν γνωρίζει ανάγνωση και γραφή. Η Μητρόπολη έχει δημιουργήσει σχολεία τα οποία και συντηρεί. Τα παιδιά σε αυτά τα σχολεία, εκτός των άλλων, μαθαίνουν και ελληνικά. Η παιδεία είναι ένα σοβαρό θέμα για τη Μαδαγασκάρη και οπωσδήποτε και εμείς προσπαθούμε να κάνουμε κάτι, να βοηθήσουμε τα νέα αυτά παιδιά που δυστυχώς πολλά είναι αδικημένα λόγω ότι δεν υπάρχουν αρκετά σχολεία. Μέχρι σήμερα έχουμε δημιουργήσει περίπου 20 σχολεία, δημοτικά, γυμνάσια και λύκεια. Τους δασκάλους τους επιλέγουμε εμείς και καλύπτουμε τα έξοδά τους και τους μισθούς τους από την Ιεραποστολή. Ny anarako moa zany dia Voangy, sady mampianatra ny préscolaire amin'ny majinika indrindra no tatana sekoly, Thalea sekoly Saint-Jean. Maîtresse Oly eto amin'ny sekoly, mpampianatra classe 7e, lehibe indrindra manomana fanadinana ara-panjakana. Dia misy mpianatra 720 eo ny classe primaire eto amin'ny EP Saint-Jean les théologiens orthodoxes Alasoura Madagascar.
βρισκόμαστε σε ένα χωριό μακριά από την Ταναναρίβη, περίπου 160 χιλιόμετρα. Έχουμε έρθει για να μοιράσουμε ρούχα στους φτωχούς ανθρώπους και επί τη ευκαιρία περάσαμε από το σχολείο που έχουμε φτιάξει η αποστολή μας με δωρεά ενός δωρητού από την Αθήνα. Πέθανε το κορίτσι του και ήθελε να κάνει κάποια δωρεά στην εκκλησία εις μνήμη της κόρης του και έκανε αυτό το σχολείο. Σας θυμάμαι πολύ αγάπη και ευγνωμοσύνη, διότι εσείς γίνατε η αιτία να δημιουργηθεί αυτή η ευλογία. Οι άποροι ηλικιωμένοι στη Μαδαγασκάρη είναι καταδικασμένοι να ζουν στη φτώχεια και στη δυστυχία. Η λέξη σύνταξη είναι άγνωστη. Για αυτούς τους δυστυχισμένους ανθρώπους, στο Ιεραποστολικό Κέντρο λειτουργεί ένα γυροκομείο. Εδώ βρισκόμαστε στο χώρο του γυροκομείου. Είναι της Μητροπόλεως ασφαλώς το γυροκομείο. Φιλοξενεί αρκετούς γέροντες δωρεάν, χωρίς καμία επιβάρυνση εκ μέρους τους. Αυτό δημιουργήθηκε διότι πολλοί άνθρωποι σε μεγάλη ηλικία δεν έχουν τη δυνατότητα να συντηρηθούν μόνοι τους. Άλλοι δεν έχουν παιδιά, άλλα παιδιά έχουν φύγει μακριά σε άλλες πόλεις και εργάζονται. Και οι γέροντες οι γονείς είναι μόνοι τους και δεν μπορούν να συντηρηθούν διότι δεν υπάρχουν και συντάξεις στη χώρα αυτή όσον αφορά τους ιδιώτες. Γι' αυτό δημιουργήσαμε αυτό το γυροκομείο για να φιλοξενεί τους γέροντες, αυτούς οι οποίοι δεν έχουν κάποια συμπαράσταση από κάποιο πρόσωπο. Mon Andreas. Notre pédagogue de ma religion. Ζένα μετά τα βιώτα πέταχα μοναστέρ. Ατσίς μοναστέρ αμπολαμψάγανε τώρα και ζένα μετά να τον νοσπίσει. Ατσίς μοναστέρ. Κουταρφούτι. Κουταρφούτι. Τάτα πέρα κουταρφούτι. Άντα φάνταζα τα σουμακουά, τα μα... τα σαμπουτσούτσι, τα βακονσούτσι, τα παστήρι, δεν τα κανάφουά.
Εδώ βρισκόμαστε μπροστά στην εκκλησιαστική σχολή. Είναι διετούς φοιτήσεως και εκπαιδεύει τους μελλοντικούς κληρικούς και κατηχητές. My name is Fadera Antonios, come from Madagascar, and for 2003 year, last year ago, I take the school from the seminar here from this church is name Joan Theologian Church, and behind this church is the seminar. The seminar is name Saint Joan Theologian. Ny anarako zany dia Regnevoky Julianosy, mon père orthodoxe aty Madagasikara. Zay nianatra tato amin'ny seminariony Joany Theologiana nandritra ny 2 tao. Ny anarako moa dia mon père Stylianosy, izay nianatra tamin'ny seminaire. Namasinina diacre tamin'ny 24 Jona 2000 taona 2020. Namasinina pretra tamin'ny 29 tamin'ny 7 volana Marsa. Amen. Το αποχετευτικό δίκτυο είναι σχεδόν ανύπαρκτο. Εξαιτίας αυτής της κατάστασης οι ασθένειες θερίζουν και γι' αυτό δημιουργήθηκε ένα πολυιατρείο στο Ιεραποστολικό Κέντρο της Αλασούρα. Ο Μακαριστός ο Νεκτάριος το έχει αρχίσει πρώτα την λειτουργία της κλινικής αυτής και στη συνέχεια σήμερα εμείς τη λειτουργούμε κανονικά με γιατρούς ντόπιους και εξυπηρετεί τις ανάγκες των φτωχών ανθρώπων. Είναι κάτι που λείπει από τη Μαδαγασκάρη, γιατί στα χωριά ιδιαιτέρως δεν υπάρχει αυτή η εξυπηρέτηση και οι άνθρωποι δεν κατεβαίνουν στις πόλεις διότι απαιτούνται χρήματα και μεταφορικά και να αγοράσουν τα φάρμακα, να δουν τους γιατρούς. Οι κλινικές μας έχουμε 6 τον αριθμό, εξυπηρετούν τους ανθρώπους δωρεάν με ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Έρχονται πολλοί άνθρωποι και από τα χωριά καμιά φορά και εξετάζονται δωρεάν και παίρνουν τα φάρμακά τους. Εμείς βέβαια τους πληρώνουμε τους γιατρούς, δεν είναι οι γιατροί, είναι επαγγελματίες, τους πληρώνουμε και εξυπηρετούν τους ανθρώπους. Πολλά φάρμακα έρχονται από την Ελλάδα, από την Κύπρο και την Αυστραλία. Zaho zany Docteur Anselme, tompon'andraikitra eto amin'ny toeram-pitsaboana orthodoxa Alasora Antananarivo. Ny zavatra ataoko eto dia mandray marary isan'andro.
ny karazana aretina misy eto moa zany a ny tena betsaka paketo a dia ny fivalanana, Nianarako a mendrika technicien de labo atao amin'ny centre de santé orthodoxe. Ny tena ataonay zany ato a analyse-na bevoka dia analyse resaka biochimie. Zao ny tena ataonay. Aty Madagasikara zany a ny possible mahafaty ny ankizy mbola kely a ny eo ny malnutrition a, eo koa ny resaka choléra, sakafo maloto sy ny namany a, dia eo mety possible ny toxoplasmose, cysticercose, bilharziose. Κατά διαστήματα, χρόνο παρά χρόνο σχεδόν, έρχονται από την Κύπρο γιατροί με την προτροπή του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Κητίου κυρίου Χρυσοστόμου. Έρχεται ένα γκρουπ γιατρών περίπου 10 άτομα διαφόρων ειδικοτήτων. Πηγαίνουν στα χωριά κάθε μέρα σε καθημερινή βάση και εξετάζουν τους ανθρώπους επίσης δωρεάν, διότι πολλοί, όπως είπαμε, από αυτούς δεν έχουν τη δυνατότητα να έρθουν στις πόλεις, στους γιατρούς που απαιτούνται χρήματα και για τον γιατρό και να αγοράσουν τα φάρμακα. Στους δρόμους της πρωτεύουσας Ανταναναρίβο επικρατεί καθημερινά το αδιαχώρητο. Έτσι έχεις την ευκαιρία να παρατηρήσεις καλύτερα τις απίθανες δουλειές που κάνουν οι κάτοικοι για να επιβιώσουν. Aku frela lah tu, Joyan. Ini nara lades? Hah? Sila. Sila. Di utin nau jis ni frean ni naru le manje pun dah ulin le manje. Set sanki. Tu nak tempat yang tanah rumah masuk sini, tanah rumah tu medina. Kalau kalau lah. Yang mana mandera kan velia asu jangan kah biar. Tiada mandera. Μετά την οικονομική κρίση στην Ελλάδα, η βοήθεια στη Μαδαγασκάρη περιορίστηκε αισθητά. Για να αντιμετωπιστούν τα έξοδα, δημιουργήθηκε μια φάρμα από τη Μητρόπολη που καλύπτει τις ανάγκες της Ιεραποστολής και παράλληλα τροφοδοτεί ένα κατάστημα που λειτουργεί στο κέντρο της πρωτεύουσας. Βρισκόμαστε 100 χιλιόμετρα έξω από την Ταναναρίβη, από την πρωτεύουσα της Μαδαγασκάρης. Έχουμε αγοράσει μια μεγάλη φάρμα, περίπου είναι 120 στρέμματα και αρχίσαμε να τα καλλιεργούμε με αναλόγως τι μπορεί να παράγει η περιοχή αυτή. Γιατί τα έξοδα της Ιεραποστολής είναι πάρα πολλά και η Ελλάδα δυνατή να μας βοηθήσει όπως παλαιότερα και πρέπει και εμείς σιγά σιγά να βρούμε τρόπους για να έχουμε μερικά έσοδα μέσα από τη χώρα και έτσι σκεφτήκαμε να καλλιεργήσουμε αυτή τη φάρμα εδώ πέρα.
με πατάτες, με κρεμμύδια και καλαμπόκι. Neasa cu tati, a fapua mleasa, fa eo amin'le karama zany mila ampiana kely. Dia nianarako kan dia nasolo Jean Paul. Dia niasa koa tehoana resaka fambolena, taona entana. Dia manao quartier, dia vatabata entana, dia manao voninkazo. Dia niasa tata zao 12 taona zany niasako tato. Afa-po tsara aloha amin'ny anina fa amin'le karama zany mila tsy ampianatra ty zaho manofa trano, zaho mamelona zaza fito. Zay zany nikaratahako fanampiana monseigneur amin'le zaho le manofa trano. Dia zaho afa-po amin'le asako ato amin'le asako zany fady mivatavata entana, mamboly, miakatra sy midina zany. Rilalitra mangamango saromantony raona fonenany olo masiny ka izany tsy mba hoaniny ianona na izao na ianao mandalo fampivahiny hoa asendaka volonté ny sisana mpanirina riana niadiady natao fahiny aiza mba tao itsony hoa varavikazo nanitsane ny sisana mpanirina riana raha sendraka velotsento ny lao zany avaty ana tombon-dalana reny hoa zay isika za mbola hoany riana. Madame Narindra no anarako. Madame, neha misy lariko. Lariko. Dia anankitelo izay miasa ato fa ny anankiray izao tsy eto androany fa en permission. Dia mikarakara-ndreo kisoa ireo no asanay telo menada. Ato misy akoho ihany koa fanampin-dreo izay miisa eo amin'ny 7-7 eo kisoa. Dia ny akoho 300 manodidididina 300 eo. Dia ny asa tena ataonay eto dia mikarakara ny sakafon-dreo kisoa sy akoho ireo amin'ny ankapobeny dia miampy ihany koa ny fanadiovana manodidina ny kisoa isan'andro zany izay no asanay. Dia anjaranay ihany koa no mamono akoho sy mamono kisoa rehefa mila izany an-tsena any Behoririka. Amin'ny ankapobeny moa izany dia amidy any Behoririka ireo entana izay vokarinay eto ireo. Dia ny fomba fiasanay ny monseigneur zany izay tompon'ity ferme ity no mamatsy ny sakafo ireo dia efa mividy katsaka be dia be mihitsy izy dia mividy ihany koa izy mangazo fa ny fanampiny dia vidiana eny an-tsena eny Anosy Be no vidiana ireo tourteau, trondro dia mividy ihany koa izay provandina koa ankoatran'izay karakarainay eto an-toerana zay. Λέγομαι Γιάννης Αντωνιάδης, η καταγωγή μου είναι από το Κιλκής, από ένα χωριό του Κιλκής και είμαστε με τη σύζυγό μου εδώ. Από το 2006 διακονούμε την Ιεραποστολή Μαδαγασκάρης. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο κρεοπολείο της Ιεραποστολής και ένα μικρό εστιατόριο. Η δραστηριότητα εδώ συνδράμει για να έχει η Ιεραποστολή ένα έσοδο. Έχει γίνει εδώ μια κάθετη παραγωγή
έχει αγοραστεί μια μεγάλη έκταση γης όπου καλλιεργείται καλαμπόκι, τροφή για γουρούνια και για κότες, τα οποία ας πούμε τα διαθέτουμε εδώ στο κρεοπολείο για τους Μαδαγασκαριανούς εδώ. Λέγομαι Όλγα Ντίνα Αντωνιάδο. Εγώ έχω αναλάβει τον τομέα με τα γλυκά και φτιάχνω το ελληνικό γλυκό αυτό το οποίο είναι ελληνικός χαλβάς, διάφορα μάφιν εδώ τα οποία, μπισκότα και κουλούρια και 5 πις που λένε, τσάγια, γιαούρτια, κρέμες, μέχρι και φύρ. Σάντουιτς με διάφορα, με μοσχάρι, με κότα, με χοιρινό. Και βέβαια ό,τι άλλος τομέας υπάρχει. Όσοι ενδιαφέρονται να έρθουν στην Ιεραποστολή, και λαϊκοί και ιερείς μπορούν να βοηθήσουν μάλιστα σε πάρα πολλούς τομείς όσο αφορά το ιεραποστολικό έργο. Το τρακτέρ είναι προσφορά της Ιεράς Μονής Βατοπεδίου. Αγοράστηκε και στάλθηκε στην Μαδαγασκάρη το 2018 και είμαστε εδώ πέρα για να επιδείξουμε στους ντόπιους το χειρισμό του, το χειρισμό των πολύπλοκων γεωργικών μηχανημάτων προκειμένου να υπάρχει μια πρωτογενής παραγωγή. Στο Ιεραποστολικό Κέντρο στην Αλασούρα από τις 6 το πρωί τα παιδιά σχηματίζουν μια τεράστια ουρά για να πάρουν γάλα, ψωμί ή μπισκότα. Ανάμεσά τους και ορισμένες μανάδες που κρατούν τα μωρά τους αγκαλιά. Εκτός από τρόφιμα, οι Έλληνες εθελοντές μοιράζουν ρούχα και παντόφλες. Never
Για να διανύσουμε με το αυτοκίνητο μια απόσταση 35 χιλιόμετρων χρειάστηκαν περισσότερες από 2 ώρες. Στο χωριό Αμπουημάνανα μας περίμεναν οι κάτοικοι με αγωνία. Είχαν συγκεντρωθεί στην αυλή ενός σπιτιού γιατί δεν υπάρχει εκκλησία. Εκεί στην αυλή κατεβάσαμε την κολυβήθρα και βαφτίστηκαν 27 άτομα. Ο μικρότερος ήταν 10 μηνών και ο μεγαλύτερος 67. Σήμερα βρισκόμαστε στη περιοχή Αμπουημάνανα. Είναι 70 χιλιόμετρα από τη Μητρόπολη προς τα δυτικά. Εδώ είναι πάρα πολύ δύσκολα διότι ούτε ρεύμα υπάρχει στο χωριό, ούτε καθαρό νερό. Επίσης ο δρόμος είναι χάλια και πολύ δύσκολα έτσι, να έρθει κάποιος εδώ έτσι, για να τους βοηθήσει και είτε να τους εξυπηρετήσει. Ήρθαμε σήμερα εδώ έτσι, να κάνουμε βάφτιση σε 27 άτομα. Manzica marina nuni baba kinireni masi na madidridra nuni herinika sufisadia na medicada sipamelunai na nuni fiaruvani herini lantra medicasa siti manabata na nuni baba kiniri paminani medicasa salma patros eu Izai, anche i tin sam tonoreta mandra kizai. Amen. Marina yanau, Nazavena yanau, Vita Batem yanau, Nazavena yanau, Nazistan Purana yanare, Nanasin yanare, Yubu yanare, Nalangai, Sinsanuka Sinsana, Imasna. Amen. Chikam Yubu. Mamindra. Έξι ζευγάρια που βαφτίστηκαν, λίγη ώρα αργότερα παντρεύτηκαν. Κυπριανός τη μαντρεύει φουμπάτ που είναι μάτια Ελισαβέτ, να ραντάσει ζάνα σύμφωνα μάσνα. Αμήν. Ελισαβέτα, να ραντάσει ζάνα σύμφωνα μάσνα. Αμήν. Πουρπρε μάντρα. Κυπριανός τη μαντρεύει φελούν που μάντρα Ελισαβέτα, τη μαντρεύει φελούν που πουρπρε μάντρα. Κυπριανός να ραντάσει ζάνα σύμφωνα μάσνα. Αμήν. Πουρπρε μάντρα Ελισαβέτα, τη μαντρεύει φελούν που πουρπρε Ζάνακα, φάνε μάσνα, αμήν. Ουράς και καποκοπαμζένα, αρατσούκα να ραντούν παμ να ραντάει. Σαν Ζάνακα, φάνε μάσνα. Λαζάινα βεσάμπα, τιανάω. Peka itera katoni rasele nau tadiavan vadu nau nyafali nau artandre municip dalana ba fal ni topo ande mantrau. Λίγο πριν φύγουμε, μοιράσαμε μεταχειρισμένα ρούχα από την Ελλάδα. Η χαρά των κατοίκων που έπαιρναν τα ρούχα ήταν απερίγραπτη. Ειδικά των παιδιών που βρήκαν ορισμένα παιχνίδια ανάμεσα στα ρούχα.
Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για τον ερχομό σας εδώ στη Μαδαγασκάρη. Ήταν μια ιδιαίτερη χαρά για μας να έρθετε εδώ, να πάρετε ορισμένα πλάνα, να τα παρουσιάσετε στους ανθρώπους της πατρίδος μας και να τους μεταφέρετε τους αδελφικούς χαιρετισμούς μας, την αγάπη μας, και θα παρακαλούσα με οποιοδήποτε τρόπο μπορεί ο καθένας να βοηθήσει το έργο της Εκκλησίας μας, διότι δεν είναι προσωπικό ιδιωτικό έργο, είναι έργο της Εκκλησίας, Ιεραποστολή, και όπως γνωρίζουμε ο Χριστός έδωσε εντολή στους Αποστόλους να κηρύξουν το Ευαγγέλιο πάση τη κτήση, και κάτι παρόμοιο κάνουμε και εμείς με τη χάρη του Θεού βεβαίως και τη βοήθεια των ανθρώπων και τις ευλογίες του Πατριάρχου. Rilani tamangamango saromantuni rauna funenani ulumasneye kaizan simbawani yana naizana yana mandalu fapivainiwa asendaga volunte ento nisisana paniri nariana nyadi na tofaine ye ai zambata witsuniwa Varavkiazunani tsaneye nisisana paniri nariana